Εγώ δεν έχω loot πολύ καλό ακόμα. Φαίνεται πάλι. Εγώ έχω άρμπον. Μπράβο. Όχι ρε. Πρέπει να το σπάσω με το ξύλινο πικάξ. Είναι iron που σπάει με το ξύλινο τι. Που σπάει και με το πέτρινο. Με το stone. Ρε φίλε, με το νερό. Εγώ έχω... Ρε φίλε μου, τα έχει σπάσει τα νερά. Το νερό μου σπάσει τα νερά. Ηλία, γιατί κατάλαβος έδειξες. Γιατί έδειξες την μούρη σου. Τι λες Τάσο? Ναι, το έσβησα το βίντεο. Τάσο, κάνε άκρη. Τάσο, τι κάνω? Φέρ το iron τώρα, φέρε το iron. Καλά, εντάξει, άστο, κράτα το αυτό. Κράτα το iron, εντάξει. Μπορώ να σου κάνω μπορείς να μου κάνεις μια χάρη. Κάτσε. Ηλία, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη. Τι θες ρε Τάσο και κλαις πάλι? Θέλω ένα στακ τώρα. Πήγαινε και βρες τέτοιο. Θα σου δώσω stick. Όχι, creative. Αν μπεις creative σε κάνω kick. Μα πλάκα σου κάνα, έχω. Ναι, σίγουρα δεν το πήρες από το creative. Εντάξει, θα σε πιστέψω. Όχι, αυτό δεν είναι iron. Την χώρεσέ με. Το κατάλαβα. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Μου δίνεις τουλάχιστον λίγα. Να σου δώσω το iron. Ό,τι θες, εντάξει. Έχεις λίγο coal έχεις. Θέλω coal για να ζεστάνω λίγο iron να φτιάξω ένα bucket, 2 bucket, γιατί έχω 8 iron και χρειάζονται 6 τα 2 bucket, να φτιάξω ένα lava για φως και ένα water για να μην τρώω full damage. Bucket. Λίγο coal θέλω, δεν θέλω πολλά. Απλά μην τα πάρεις από το creative. Ναι, επιτέλους βρήκα diamond. Το ξέρω ότι είμαι τυχερός γιατί βρήκα diamond. Ναι, αλλά έχω coal. Μπράβο. 2 diamond. Μπορώ να πάρω το ένα. Δεν ξέρω. Δεν φίλε, δεν μ' αφήνα. Ωραία, πάρε το ένα και είπα ότι όταν βρω... Και τώρα που βρήκα ένα diamond, εδώ πέρα είναι. Τώρα που βρήκα ένα diamond, κλείνω το βίντεο και θα φτιάξω part 2, τα λέμε.